Γεια σας, είμαστε εδώ με τον Άγγελο Τσέλα για να μιλήσουμε για τις εξετάσεις. Γεια σου Άγγελο. Γεια σου, Δημήτρη. Πώς πάνε τα πράγματα τώρα με τις εξετάσεις? Χάλια. Γιατί? Εντάξει, δεν πέφτει το διάβασμα που έπρεπε να πέφτε. Αν και μπορούμε να γράψουμε καλά. Τι γράφεις τώρα? Λογοτεχνία γράφω την Πέμπτη. Σήμερα έγραφα φυσική. Πώς πήγε σήμερα? Χάλια. Πέσανε δύσκολα θέματα? Εντάξει, άμα έχεις διαβάσει έγραφες. Δεν είχες διαβάσει δηλαδή? Θες την αλήθεια? Ναι. Ναι, Είχες διαβάσει? είχα διαβάσει. Άρα δεν ήταν δύσκολα τα θέματα. Δεν είχες Ναι, διαβάσει τα συγκεκριμένα. Ναι. Και τι σας έβαλε δηλαδή? Κάτι ασκήσεις εκεί πέρα, κάτι τέτοια. Δηλαδή, τι είχατε μες στην ύλη, πολλά? Είχαμε 15 και μαθήματα. Σας έβαλε από τα ΣΟΣ? Όχι. Τι σας έβαλε? Από τα μίσος. Από ό,τι βλέπεις μέχρι τώρα έχεις περάσει συντάξη. Ναι. Ναι. Πώς περνάς συντάξη στο γυμνάσιο? Πρέπει τρίτο τρίμηνο μαζί με τα υπόλοιπα και το βαθμό που θα γράψει τις εξετάσεις να βγάζει 38 άμα τα προσθέσεις. Α, ναι. Ναι, Και εσύ έχεις περάσει τώρα? ναι, Αλήθεια? αλήθεια. Και τι κάνεις τώρα που διαβάζεις για να περάσεις συντάξη? Προσέχει. Σοβαρά? Σοβαρά. Δύσκολα δηλαδή τα πράγματα, Δύσκολο. Και τι τάξη πας τώρα, Άγγελ, εσύ? Τρίτη γυμνασίου. Και όταν περάσεις δηλαδή, πρώτη λυκείου, Ναι, δύσκολα τα πράγματα. δύσκολο. Πώς το βλέπεις, θα περάσεις? Περάσω. Έχω περάσει. Τι θες να γίνεις, Άγγελε?